Την δε, την Αθηνά, πολύ πρώτος είδε Τηλέμαχος Θεοειδής. Τώρα αυτό θέλει μετάφραση. Την Αθηνά την είδε πρώτος, πολύ πριν από όλους τους άλλους, αυτό εδώ, ο Θεοειδής Τηλέμαχος. Στο είδος, στο παρουσιαστικό, στη μορφή, όμοιος με τους θεούς. Πολύ όμορφος, Θεοειδής, θεόμορφος. Δεν θέλει μετάφραση, εντάξει, Τηλέμαχος. Αυτό που λένε σήμερα είσαι Θεός, ναι. Ήλιος καλοκαιρινός, έγινε και τραγουδάκι, μια χαρά, Θεοειδής. Κάτι λεξούλες που καταλαβαίνουμε δεν χρειάζεται να τις αλλάζουμε. Θα αφήνουμε έτσι όπως είναι. Λοιπόν, την είδε λοιπόν, Ιστογάρ εν μνηστήρση φίλων τετιημένος ήτορ. Λοιπόν, ο Τηλέμαχος, Ιστο... Στεκόταν. Όχι. Θα μου το βάλετε στις άγνωστες λέξεις μαζί με το ακαχμένον. Ήτο. Δηλαδή καθήτο. Ήτο. Καθήτο. Είναι ένα μοναδικό στο μόνο όμηρος. Μου βάζει ένα σίγμα εδώ και το χαλάει. Το χαλάει. Γιατί το έβαλε, αφού είναι μακρά η προηγούμενη σύλλαβη, δεν το χρειαζόταν, αλλά τέλος πάντων. Λέμε εκαθήμην, εκαθήμην εκάθισο εκάθητο και καθήμην καθίσω καθήτο. Αυτό, καθ, ήτο, ήτο. Σημειώστε το έτσι. Δεν στεκόταν όρθιος. Καθόταν. Ναι. Καθόταν ανάμεσα στους μνηστήρες. Και ήταν τετιημένος φίλων ήτορ. Τι είμαι. Και αυτό μέσα στις, στο άλλο μάθημα θα σας ρωτήσω ποιες λέξεις βάλατε με αστεράκι. Ε. Τετιημένος. Τι είμαι. Άγνωστη λέξη, άγνωστος ο ενεστώτας, τα υπόλοιπα είναι άγνωστα. Τι είμαι σημαίνει. Είμαι πολύ στενοχωρημένος, λυπημένος, πενθώ, θρηνώ. Καταλυπημένος ήταν. Στην αγαπημένη του καρδιά υπήρχε πολύ θλίψη, βαρύ πένθος. Καταλυπημένος, χρησιμοποιήστε ένα. Δεν υπάρχει όμως άλλος τύπος, τι να σας πω, τετιημένος φίλων ήτων. Τι έκανε δηλαδή, ο σώμενος... Το ήτο τώρα τι είναι, από καρδιά. Ψυχή. Καθόταν αυτός, το ήτο, το ήτορ. Το ήτο είναι η καρδιά, το ήτο. Και πάει μαζί με το φίλο. Ναι, ναι, επιθετικός προσδιορισμός. Η αγαπημένη του καρδιά, στην αγαπημένη του καρδιά ήταν πολύ λυπημένος. Έτσι, κατάκαρδα, πώς να το πω, είχε μεγάλο πόνο, λύπη, πένθος. Ο σώμενος, πατέρα εσθλών, ενήφρεσίν, υποθένελθον, μνηστήρων των μεν, σκέδασιν καταδόματα θύη, τιμήν δαυτός έχει και κτήμα συνήσιν ανάση. Λοιπόν, θυμάστε που λέγαμε όσο είναι το αιωλικό όπτο, ναι, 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 που σημαίνει βλέπω, ενώ το όσο με σημαίνει φαντάζομαι. Mm. Βλέπω με τα μάτια της ψυχής. Καθόταν λοιπόν και φανταζόταν τον πατέρα του, τον γενναίο πατέρα του, φαντάζομαι. Φαντάζομαι. Αυτό σημαίνει βλέπω με τα μάτια μου. Αυτό φαντάζομαι. Ο σώμενος λοιπόν εσθλών πατέρα. Εσθλός ποιος είναι? Καλός. Αγαθός. Ίσον αγαθός. Ναι. Ισοδυναμή έχει την ίδια σημασία με το επίθετο αγαθός. Γενναίος λοιπόν. Θέλω να την ξέρουμε αυτή τη λέξη γιατί είναι πάρα πολύ συνηθισμένη στα κείμενα. Εσθλός ίσον αγαθός. Γενναίος. Άγαν θεϊκός είναι ο αγαθός και αυτός εδώ πέρα είναι εφελός, μόνος του. Με τη θέλησή του ορμάει να σώσει, να προστατέψει, να κάνει. Λοιπόν, και έλεγε λοιπόν τώρα, φανταζόταν λοιπόν τον γενναίο πατέρα του εν ύφρεσίν, το λέει κιόλας. Ναι, ναι, ναι. Μέσα στο μυαλό του λοιπόν φανταζόταν. Εάν υποθέν ελθόν, εάν από κάπου εμφανιζόταν, ερχόταν. Τον φανταζόταν λοιπόν, τι,
να θεί, σκέδασιν, σκέδασιν θεί, όλο μαζί θα μπορούσαμε να το κάνουμε ρήμα. Να διασκεδάζει, να σκορπίζει μέσα από τα δώματα τους μνηστήρες και να έχει αυτός ο ίδιος, τι να έχει, τιμή για αυτό που θα έκανε, φυσικά ο ίδιος ο Οδυσσέας, ο πατέρας ο Αιστλός, και ανάση και να βασιλεύει ίση κτήμαση. Αυτό φανταζόταν. Και όταν φαντάζεσαι θετικά πράγματα, γίνονται. Έτσι. Λοιπόν, φανταζόταν λοιπόν τον πατέρα του, τον γενναίο πατέρα του. Εάν από κάπου ερχόταν, λοιπόν, τον φανταζόταν να σκορπίζει όλους να τους κάνει ανάστα, όπως έλεγε ο Αχιλλέας στην Ιλιάδα, λέει, σκέφτομαι σκέδαση, ή να σφάξω τον Αγαμέμνονα τώρα. Λοιπόν, τοποθετώ είναι, αλλά μερικές φορές μαζί με το ουσιαστικό που υπάρχει εκεί κοντά δημιουργεί ένα καινούριο ρήμα. Θείο, τίθιμη σκέδαση, ίσουν σκεδάνιμη, σκεδάνιμη, σκορπίζω. Ναι, το καταλαβαίνετε, δημιουργεί ρήμα. Να διασκεδάσει λοιπόν, να σκορπίσει, να τους σκορπίσει, να πάνε στα σπίτια τους, φύγετε. Τους διαλύσει, να διαλύσει δηλαδή αυτό τον όμιλο, αυτή την ομίγυρη εκεί πέρα. Και να έχει και ο ίδιος τιμές, φυσικά, και να ξαναγίνει κύριος στα κτήματά του. Ταύρονεων, μνηστήρση μεθύμενος ο τηλέμαχος, ίση δε την Αθήνην, δίδυθείς προθύριο. Και νεμεσήθη δεν ηθιμώ, ξύνον διθά θύρισιν εφεστάμεν. Μια δούλα, μια υπηρέτρια, κάτι να δούνε τον ξένο που περιμένει τόση ώρα στην πόρτα. Λοιπόν, ταύρονεων, τι θα πούμε. Ωραία, ενώ σκεφτόταν αυτά, πάρα πολύ ωραία, μετά μνηστήρων ήμενος, καθισμένος μετά των μνηστήρων, μαζί με τους μνηστήρες, είδε την Αθηνά, δίδυθείς προθύριο. Τι έκανε, πήγε κατευθείαν, το ξέρουμε το ηθείς, έτσι, ηθείς ίσον ευθύς. Ευθύς αμέσως, βήματα, πήγε. Έδι δηλαδή, στο πρόθυρον. Και όχι μόνο αυτό, πήγε να την υποδεχθεί, αλλά νεμεσήθη κιόλας. Νεμεσάω, νεμεσώ, τι σημαίνει? Οργίζομαι. Α, νέμεσης. Οργίζομαι, νέμεσης. Οργίστηκε πάρα πολύ, θύμωσε μέσα στην ψυχή του. Εφεστάμεν. Να στέκεται. Θα μπορούσαμε να πούμε εφεστάμεν. Εστάνε, του ίσταμε. Το μεν είναι κατάληξη επική, το έχουμε πει έτσι, αλλά το καταλαβαίνετε. Όπου βλέπετε στο, είναι στέκομαι, δεν είναι τίποτα άλλο. Σίγματα, να στέκεται θύρες στις πόρτες, διθά, διθά, τι είναι το διθά? Λα, από εδώ και από εκεί. Διθά είπα. Όπως το δίθεν που είπαμε. Ναι. Για πολλή ώρα. Σας βάλω τεστ. Σπάνιες λέξεις στον όμοιο. Λοιπόν, για πολλή ώρα θύμωσε γιατί ο ξένος στεκόταν στις θύρες μπροστά για πολλή ώρα. Εγκύθη δε στάς, ο τηλέμαχος. Που στάθηκε και κοντά. Μπράβο. Χείρα έλε δεξιτεράν, δεξιτερίν. Και εδέξα το χάλκιον έγχος. Και μην φωνήσας έπε απτερόεντα προσίδα. Τι έκανε, αφού πήγε και στάθηκε από κοντά, θα λέγαμε τώρα, εκεί ηθεί από κοντά, στάθηκε, έλε, το ήλετο, το θυμάστε το ήλετο, αυτό, έπιασε, λαμβάνω, έπιασε, τη χαιρέτησε με το δεξιό του χέρι, αυτό, χειραψία έκαναν, και με το αριστερό εδέξατο το χάλκιον έγχος. Κοιτάξτε, από τη μία το παίρνει το έγχος, γιατί υποτίθεται ότι έρχεται φιλικά στο σπίτι σου, μη σε σκοτώσει κιόλας. Το πιάνει το όπλο του επισκέπτου. Παίρνει λοιπόν το χάλκιον έγχος και προς μην, το προς το πήρα από το προσίδα, και προς μην, προς ταύτην, προς αυτήν, την Αθηνά, ύβδα, το ξέρουμε το αυδά, ο αυδό, μιλώ, μίλησε προς αυτήν, αφού βέβαια έβγαλε φωνή, πώς αλλιώς, και της ήρθε λόγια που τα πήρε ο αέρας. Το διαβάζω λίγο αυτό με τον τηλέμαχο. Ναι. Της είπε πεταχτά λόγια, δηλαδή της είπε διαφωνία τα πήρε. Πεταχτά λόγια. Της πέταξε δύο λόγια. Της πέταξε
Τώρα τι, τα πήρε ο αέρας τα λόγια. Τα λόγια... Λόγια φτερωτά, και... δηλαδή λόγια γρήγορα, με... Πώς δηλαδή πια έγινε του φτερωτού λόγου. Είδατε μετά από τόσες χιλιάδες χρόνια ένα φτερό ενταέγραψε και δεν μπορούμε να καταλάβουμε πού είναι να μας εξηγήσει τι εννοούσε. Δεν ξέρω. Λοιπόν, ανοίγει το στόμα σου ότι είναι... Το όπες έφυγε, πάει τελείως, πέταξε. Το όπες έφυγε. Αυτό. Δηλαδή δεν έμειναν. Τα είπε, τελείωσε. Δεν τα καταγράψαμε και κάπου. Όπως θέλετε το εξηγείτε, δεν με πειράζει. Καταλαβαίνετε ότι είναι γεμάτα φτερά, πτερώεις. Γεμάτα φτερά πάντως. Πετάνε. Πεταχτά, όπως λέμε, να πούμε δύο-τρεις κουβέντες, έτσι, πρόχειρα. Τις είπε δηλαδή δύο-τρία λόγια, αλλά αναφέρεται και σε πολλές περιπτώσεις. Εδώ τις λέει δύο σειρές. Θα μπορούσαμε να πούμε πεταχτά λόγια. Αλλά παρακάτω που θα τσαραδιάσει, δεν ξέρω κι εγώ τι. Χαίρε, λέει, ξύνε. Παράμι φιλήσε. Αυτά ρέπιτα δείπνου πασάμενος μυθήσε ότε όσε χρή. Μάλιστα. Τι της είπε, χαίρε ξύνε. Ναι. Το ξύνε είναι ιωνικός τύπος αντί ξένε. Ωραία. Ναι. Παράμι, παρά, παράμι. Τώρα αυτό είναι ισπανικά λέμε. Λοιπόν, παρά ημίν, κοντά μας, φιλήσε, φιλήσε σε. Το βλέπετε, είμαστε σε ένα μετέχνιο. Φιλήσω με, φιλήσε σε, φιλήσε τε. Ενώ τώρα σας μαθαίνω στην Αττική, ας πούμε, το λύσω με λύση, το κολοβό. Δεν ήταν πάντα κολοβό, ξεκίνησε ολόκληρο. Λέει λοιπόν, φιλήσε σε, χωρίς το σίγμα, φιλήσε, θα φιλοξενηθείς κοντά μας. Έτσι, θα σου παράσχουμε φιλοξενία. Αυτά ρε έπειτα και αμέσως μετά, πασάμενος δείπνου, πασάμενος, πατέωμε. Πατέω, πατώ, πατέωμε, πατούμε. Αφού φας, γευθείς. Γευθείς. Από εδώ είναι το πατέ. Πατέω, πατώ, τρώω. Περίεργο είναι, αλλά τέλος πάντων. Πατέω, πατώ, γεύομαι. Αφού φας, λοιπόν, άπαστος λέμε. Είναι ο νηστικός. Αυτός που δεν έχει φάει, άπαστος. Ναι. Αφού γευθείς, λοιπόν, δείπνο, σημειώστε το και αυτό. Βάλτε ένα αστεράκι. Ποιο. Στο πασάμενο. Ξέρω, θα μου πείτε, έχει και ένα δείπνο δίπλα. Τι να το κάνεις το δείπνο, δεν θα το γευτείς. Μυθίσεσαι, μυθίσεε, τι θα μας πεις. Θα μας πεις ό,τι χρειάζεται. Ό,τι οσέ χρή μυθίσαστε. Ναι, ό,τι πρέπει εσύ να μας πεις. Ό,τι σου χρειάζεται. Για ποιο λόγο ήρθες εδώ. Ό,τι χρειάζεται να πεις, θα μας το πεις μετά. Κάτσε τώρα... να φας και να πιεις και να το πούμε μετά. Κάτσε να φας και να πιεις πρώτα. Ό,τι νος, θα λέγαμε αυτό το ότεο, ό,τι νος, σε χρή και εννοείται ένα παρέμφατο, χρύεσαι τι, μυθίσαστε. Δεν ήρθες εδώ να μας πεις κάτι. Ό,τι χρειάζεται να πεις, θα μας το πεις μετά. Πρέπει πρώτα να φας. Λοιπόν, τον διάβασα τον Τηλέμαχο, δεν τον διάβασα, σας διαβάζω λίγο εκεί που λέει «Τιν δε, πολύ πρώτος είδε, Τηλέμαχος Θεοειδής, ή στο γάρ εν μνηστήρση, φίλον τετιημένος ήτορ». Οσόμενος πατέρα εσθλών εν υφρεσίν, υποθέν ελθόν, μνηστήρων των μεν σκέδασιν κατά δώματα θύη, τιμήν δαυτός έχει και κτήμασιν ή συνανάση. Ταφρονέων μνηστήρση μεθύμενος, ίση δε Αθήνην, βίδιθείς προθύριο, νεμεσίθι δε εν ηθυμό, ξύνων διθά, θύρισιν εφεστάμεν. Εγκύθι δε στάς, χείρα έλε δεξιτερήν και εδέξα το χάλκιον έγχος και μην φωνή σας έπε απτερόεδο, θα το μάθετε απ' έξω αυτό, και μην φωνή σας έπε απτερόεδα προς ίδδα. Χαίρε ξύνε, παρά μη φιλήσε, αυτά ρέπιτα δείπνου πασάμενος, μυθήσεο, ότε ως εχρή. Ως υπόν λοιπόν, ηγείτο ο Τηλέμαχος, ιδέ έσπετο Παλάς Αθήνη. Το καταλάβαμε αυτό. Μπροστά και τον ακολουθούσε. Ωραία. Ιδε, ότε δι ρα έντος θενέσαν δόμου υψηλείο, έγχος μεν ρα έστησε φέρον, προσκύωνα μακρύν, δουροδόκης έντος θενευξώου.
Εν θα πέρ, άλλα έγχια, Οδυσσίος, Ταλασσίφρονος, ίστατο πολλά. Αυτήν δε εσθρόνον είσαι να αγών, η πολίτα πετά σας. Καλόν, δε δάλεον. Υπό δε θρήνης ποσίνιεν. Αυτά να τα θυμάστε, γιατί έτσι κάθονται πάντα. Έτσι κάθονται πάντα. Λοιπόν, η δε, Τηλέμαχος και Αθηνά, αυτοί είναι οι δύο αυτοί, ότε έσαν έντοσθεν υψηλού δόμου, μετάφραση, όταν βρεθήκανε μέσα σε ένα δωμάτιο στο συγκεκριμένο, στο συγκεκριμένο ανάκτορο που το λέει υψηλός δόμος. Αυτό είναι, ο δόμος του Οδυσσέως. Πήγανε λοιπόν μέσα σε αυτό το υψηλό ανάκτορο, δεν έχει σημασία. Το, λοιπόν, είναι το άρα, συμπερασματικό σύνδεσμος. Λοιπόν, αυτοί λοιπόν, όταν ήσαν, βρέθηκαν, έντοσθεν μέσα στο υψηλό ανάκτορο, έστησε ο φέρον το έγχος ποιος. Τηλέμαχος. Ο Τηλέμαχος. Έστησε λοιπόν φέρον, αφού το μετέφερε, το έσβαλε να σταθεί το έγχος, κοντά σε μία κίωνα μακράν. Ψηλή. Οίκιον. Έτσι, ναι, ψηλή κολόνα. Αλλά πού? Έντοσθεν ευξώου δουροδόκης. Μέσα σε μία, πρέπει να ήταν ειδική θήκη φυσικά, που όμορφη. Το τα δώρα. Έτσι, μπράβο. Δουροδόκη είναι αυτή που δέχεται τα δώρατα. Ή δουροδόκη. Πώς αλλιώς να το πούμε τώρα. Ένα έπιπλο το οποίο έφτιαχνε, μια ντουλάπα θα λέγαμε τώρα, μια θήκη. Θήκη. Εύξος. Από τι είναι φτιαγμένη. Καλοσκαλισμένη. Ναι. Άρα είναι ξύλινη. Ναι. Γιατί ξύω το ξύλο. Λοιπόν, σε μια πολύ ωραία σκαλισμένη φυσικά, θήκη για δώρατα, ας το πούμε έτσι, εν θα πέρ, πέρ βεβαίως, εκεί όπου βεβαίως, ίστατο και άλλα, πολλά έγχαια του Οδυσσέως. Ναι. Υπήρχαν και άλλα δώρατα, πολλά του Οδυσσέως. Ναι. Ωραία, ναι. Τα όπλα του εκεί πέρα. Ταλασσίφρονος. Ο Ταλασσίφρον ποιος είναι? Τάλας και Φρένος. Έτσι, μπράβο, Ταλασσίφρον. Ο Ταλασσίφρον, το Ταλασσίφρον. Δεν αλλάζει, ο Ταλασσίφρον, το Ταλασσίφρον, τλάω τλό. Αντέχω, υπομένω, έτσι. Αυτός που έχει περάσει πολλά, τραβήξει πολλά, στη ζωή του, σε εισαγωγικά, αλλά γενναιόψυχος. Γιατί είναι αυτός που έχει αντέξει πολλά και έχει περάσει πολλά και έχει αντέξει. Ναι. Δεν έχει λυγίσει, έτσι, απτόητος, γενναιόψυχος. Αυτήν δε ίσεν άγων εσφρόνων. Αυτήν την ίδια τη θεά, λοιπόν. Καλά, μέντης είναι, δεν είναι θεά, μέντη βλέπει μπροστά του. Φέροντάς την, οδηγώντας την. Ορίστε. Ίσεν, ίσεν. Έτσι, μπράβο, την έβαλε, την κάθισε. Την κάθισε. Ίσα. Είναι του Ιζάνο. Ιζάνο, καθιζάνο. Ίζησα. Έβαλε, την έβαλε να καθίσει. Βάλτε το και αυτό έτσι, οι αστεράκια, πολλά. Αλλά το λέει κιόλας, είσαι εσθρόνον, την κάθισε, σου έρχεται να το πεις, παρόλο που είναι. Τι χρόνος είναι πιθανό. Είναι αόριστος. Ίζησα. Ίζημα λέμε σήμερα. Είναι το έζομαι, καθέζομαι, είναι το ίζω, καθίζω κάποιον, ιζάνω, καθιζάνω. Είναι όλα αυτά τα ρήματα, γι' αυτό σας είπα, αυτό σε αστεράκι. Σε αστεράκι γιατί να σπάει. Με έψιλον γιώτα δεν σου έρχεται τίποτα, ας πούμε. Αλλά από τα συμφραζόμενα φαίνεται. Εσθρόνον ίσεν. Την έβαλε να καθίσει. Οδηγώντας την φυσικά, εκεί κοντά στο θρόνο. Και όχι μόνο αυτό έτσι, να καθίσει στο θρόνο, πετά σας. Λίτα. Από κάτω, λίτα. Λίτα. Έτσι, μπράβο. Λινάει φάσματα. Λινά υφάσματα, ωραία στροσίδια, καλύματα. Έβαλε και ένα ωραίο κάλυμα, λινό. Πετάσματα. Πετάσματα, μπράβο, πετάσματα. Από το πετάσας. Άπλωσε δηλαδή
Ποιο ρήμα είναι το πετά σας? Πετάνιμη. Πετάνιμη, που σημαίνει απλώνω. Όχι πέτομαι, που σημαίνει πετάω. Πετάνιμη, απλώνω. Τι λέμε και σήμερα, πετάσματα, γυαλοπετάσματα. Ναι, ναι, ναι. Πετάνιμη, απλώνω. Λοιπόν, πετάνιμη, απλώνω. Πετά σας απλώνοντας, ταλίτα. Αστεράκια 8, εδώ πέρα. Σταλίτα. Δεν υπάρχει άλλος τύπος, ταλίτα, έτσι όπως το βλέπετε, δεν θα το βρούμε να κλείνεται, αυτή είναι η πτώση του, ταλίτα. Αλλά έχει την έννοια του λινά, λινά, καλύματα καναπέ ή θρόνου εδώ πέρα τέλος πάντων. Στρώνοντας πάρα πολύ ωραία λινά καλύματα, έναν θρόνο καλόν, πανέμορφο, δεδάλεον, δέδαλος. Περίτεχνος, φτιαγμένος με τόση μαστοριά. Έχουμε πει ποιος είναι ο δέδαλος, έτσι. Δάω και με αναδιπλασιασμό. Μανθάνω, διδάσκω, είμαι και δάσκαλος και συνεχίζω και να μαθαίνω. Δέδαλος, ο επιστήμον, ο επιστήμονας, αυτός που γνωρίζει καλά. Οπότε εδώ πέρα περίτεχνο, με πολύ μεγάλη μαστοριά. Υπό πως είν τι. Ο θρήνης. Σανίο. Το υποπόδιον. Ο θρήνης του θρήνιος. Το υποπόδιον. Αν προσέξετε σε παραστάσεις σε Αγία, πάντα υπάρχει στο θρόνο, τα ποδαράκια τους είναι πάνω σε θρήνη.